Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, Μάιος μήνας και όπως λέω καιρός για ψάξιμο, βελτιώσεις και διάφορα άλλα. Λοιπόν, λεφτά δεν έχω και κάθομαι στο σπίτι, μετρώει ο κόλλος μου, όπως λέω εγώ, και ψάχνουμε συνέχεια. Λοιπόν, ο Σταμάτης πριν από 2-3 μήνες περίπου μου χάρισε μία μάσκα, έτσι, είναι η Low της Απνέα, έτσι, το ζευγάρι είναι ζευγάρι. Όταν εκείνος δεν βγάζει ψάρια, εγώ του δίνω ψάρια, πηγαίνουμε το αυτοκίνητό του, κάνουμε το χαβαλέ μας και περνάμε καλά. Και στο ψάρεμα που πηγαίνουμε, καμιά φορά παίρνει δόλωμα, του δίνω εγώ, τα βρίσκουμε. Λοιπόν, και είπα, την έχω που την έχω και κάθεται, και έχω και μια κάμερα που κάθεται, δεν την κάνω την πατέντα να βάλω μια βασούλα. Λοιπόν, και αυτό έκανα. Λοιπόν, θα σας δείξω το τι έκανα, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Αυτή είναι η κανονική μου η μάσκα που χρησιμοποιώ, έτσι, πανάρχια μάσκα, αλλά για το συγκεκριμένο project δεν έκανε, γιατί όπως βλέπετε δεν μου δίνει καθόλου επιφάνεια, έτσι, τα δεματικά της είναι πάνω στη σιλικόνη, δεν έχει κάτι να μπορέσω να πιάσω, να κολλήσω εδώ και να είναι σταθερό. Και όπως καταλαβαίνετε, ούτε εδώ μπορώ να τη βάλω. Εδώ από πάνω που σκεφτόμουν να τη βάλω, όπως έχω δει κάποια βίντεο στο YouTube, δεν μ' άρεσε, γιατί μετά είδα τα βίντεο που είχαν τραβήξει αυτοί και όταν σηκώνα το κεφάλι προς τα πάνω είναι το γνωστό μία μέσα, μία έξω, κάτι που δεν μ' αρέσει καθόλου να παρακολουθώ τέτοια βίντεο, και λέω θα την κάνω, θα την κάνω, θα την κάνω σωστά. Και γι' αυτό αυτή η μάσκα δεν μου έκανε, έτσι. Αυτή όμως η μάσκα, όπως βλέπετε εδώ, έχει πολύ καλή επιφάνεια, και αυτό που γυρνάει εδώ το ρυθμιστικό της για το λουράκι, και εδώ, έτσι, το προφίλ της. Λοιπόν, το κουτάκι της Sensor το θυμάστε, έτσι, γιατί τη Sensor πρόκειται να βάλω απάνω, και πάνω είχε εκείνη εκεί την πλακετούλα, η οποία όπως είπα στο κέντρο είχε μια βασούλα. Μια χαρά είναι, κάποια στιγμή θα αποτελέσει βάση για κάποιο project. Λοιπόν, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και την κανονική βάση που δίνει, μία από τις δύο που δίνει, έτσι. Αλλά επειδή αυτές είναι και κλειμμένες για το κράνος, δεν μου καθόταν καλά εδώ. Βλέπετε, αφήνει κενά, υπερβολικά κενά, και πρέπει να τη πατήσω υπερβολικά εδώ. Και λέω άστε, γιατί να τη χαλάσω, αφού μπορώ και με αυτό το πραγματάκι εδώ. Και όπως βλέπετε, έγινε. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να προσέξετε είναι από πού φοράτε τον αναπνευστήρα. Μην πάτε να βάλετε τη βάση της κάμερας από την ίδια μεριά, είναι μεγάλο λάθος, έτσι. Ο αναπνευστήρας μου εμένα είναι ιδιόμορφος και μπαίνει μόνο στην αριστερή πλευρά, έτσι. Δεν πάει στην δεξιά πλευρά. Θα μου πεις, γιατί χρησιμοποιήσα τον αναπνευστήρα? Γιατί τον βολεύουμε χρόνια. Τώρα είναι ελαστικότατος, με επιστόμιο σιλικόνης, με βαλβιδούλες από κάτω, προσαρμοστήρι για να μην παίρνει νερό μέσα, όπως έχω ξαναπεί, και τον έχω βολευτεί. Είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, εδώ το πιαστράκι του αναπνευστήρα, για να θυμάμαι την πλευρά που τον φοράω, έτσι μην κάνω κανένα λάθος. Και εδώ το μόνο που έκανα ήταν να κόψω το κομμάτι της βασούλας αυτής εδώ, έτσι. Και στην αρχή σκέφτηκα, όπως είδα τα περισσότερα βίντεο, να κάνω μια τρύπα και να βάλω μια βίδα με ένα παξιμάδι. Αλλά επειδή φοβόμουν να μην πετύχω τη φούσκα εδώ πέρα της μάσκας, έτσι είναι κρίμα, είπα δεν πειράζει, θα βάλω κόλλα. Η επόμενη σκέψη ήταν να βάλω σιλικόνη και δεματικά. Αλλά η σιλικόνη με το πλαστικό δεν μου γέμιζε το μάτι, έτσι. Και εφόσον είχα και την εποξική κόλλα δύο συστατικών, έτσι, η οποία αναγράφει ότι είναι μάνα για τα πλαστικά, έτσι,
αποφάσισα να χρησιμοποιήσω αυτή και την χρησιμοποίησα τμηματικά. Έβαλα λίγο πρώτα εδώ, το ακούμπησα, το έφερα εκεί που το ήθελα και μετά γέμισα κάτω και πάνω πλευρά. Τώρα αυτό το πράγμα εδώ έχει γίνει ένα. Πρέπει να μπει πριόνι, έτσι. Δεν πάει πουθενά, σπάει. Λοιπόν, και με τα εξαρτήματα τα διάφορα που μου δίνει η κάμερα, έτσι, τους αντάπτρες να σας το πω έτσι, γι' αυτό είπα αυτή η καμερούλα είναι πολύ καλή, γιατί έχει όλα τα μπιμπλίκια μαζί, ενώ σε άλλες καπρί θα πρέπει να πάει να τα πληρώσεις. Έφτιαξα το συστηματάκι αυτό εδώ, το οποίο προσαρμόζεται εδώ ακριβώς και κλειδώνει και η κάμερα είναι από κάτω. Ναι, ξέρω πολλοί θα μου πείτε, ρε φίλε, η κάμερά σου είναι ανάποδη, θα έπρεπε να είναι έτσι για να είναι σωστή. Λοιπόν, οι κάμερες όλες, μάλλον ξέχασα κάτι, για να κολλήσει καλά το πλαστικό το ένα με το άλλο και για να μην έχω πρόβλημα, επειδή ήταν γυαλιστερά, χρησιμοποίησα αυτό το χοντρό το σμυριδόχαρτο για να αγριέψω τις επιφάνειες και εδώ στη μάσκα, έτσι, στην επιφάνεια της μάσκας και εδώ. Δηλαδή βλέπετε, εδώ είναι λία, έτσι, και εδώ το ίδιο. Έτριψα εδώ ελαφρά στην άλλη πλευρά, έτσι, μέχρι να γίνει ματ το υλικό εδώ, για να μου δώσει πρόσφυση στην κόλλα και εδώ. Και φυσικά φόρεσα την μάσκα για να πάρω ακριβώς που είναι, έτσι. Και αν δείτε, έχω σημειώσει και σε αυτό εδώ το κομμάτι που είναι το λουράκι να πέφτει ακριβώς, να μην είναι κάτω το λουράκι, το κολλήσω έτσι και μετά η μάσκα μου κάθεται στραβά, ούτε να το κολλήσω πάνω, εκεί που καθόταν στη μούρη μου. Λοιπόν, προχωράμε τώρα και την τοποθετώ από εδώ. Όπως βλέπετε, έχω κανονίσει ώστε όλες οι φουρκέτες αυτές, τα βιδώματα, οι βίδες, πείτε όπως θέλετε, να βρίσκονται στην πίσω μεριά, να μην μου εμποδίζουν καθόλου το οπτικό πεδίο, έτσι. Βλέπετε, είναι εκτός οπτικού πεδίου. Και το κλείδωμα να είναι και αυτό από την κάτω μεριά, για να έχω όσο περισσότερο αεροδυναμικό σχήμα, να δίνει τη μικρότερη αντίσταση, έτσι, όσο πιο κοντά στο σώμα μου, να μην εξέχουν πράγματα, για να μπορώ να ζυγίσω τη μάσκα χωρίς πρόβλημα. Λοιπόν, και όπως έλεγα και πριν, θα μου πεις, ρε φίλε Μιχάλη, και τώρα τι θα γίνει που αυτή η κάμερα θα πάει έτσι. Στη ρύθμιση της κάμερας μέσα, στις ρυθμίσεις πίσω, θα σας το δείξω κιόλας από κοντά, συγγνώμη να ανοίξει κιόλας. Έλα. Σταμάτα να γράφεις, δεν σου πάει να γράφεις. Προχωρώντας φτάνουμε στο μενού. Είναι αυτό το γραναζάκι που βλέπετε. Πατώντας το OK μπαίνουμε μέσα στο μενού. Προχωράμε. Πατώντας το μπροστά για τη συγκεκριμένη κάμερα και προχωράει, έτσι, και φτάνουμε λίγο πίσω, φτάνουμε σε αυτό εδώ το σημείο που έχει τις τρεις γραμμούλες, τρεις παράλληλες γραμμούλες, και πατώντας το κάτω προχωράμε και βρίσκουμε αυτό που λέει Image Rotation. Αν πατήσουμε το OK μπαίνουμε μέσα εδώ και όπως είδατε αμέσως η κάμερα αντέστραψε τα πάντα. Όταν εγώ βγω από τη ρύθμιση έλα, τώρα βλέπετε η κάμερα είναι ανάποδα, δείχνει ανάποδα τα πάντα, εμένα με δείχνει προς τα κάτω. Έτσι εγώ τοποθετώντας τη μέσα στη θήκη
κανονικά, όπως θα έμπαινε. Βλέπετε ότι τα δείχνει ίσια. Και κατά αυτόν τον τρόπο βρίσκεται στο κεφάλι μου παράλληλα και μπορώ να πατήσω κουμπί. Έτσι, εδώ το κουμπάκι, και να ξεκινήσει το βίντεο να τραβάει. Και να ξαναπατήσω το κουμπί και να σταματήσει το βίντεο να τραβάει. Και ο αναπνευστήρας μου που είναι από εδώ, που μπορώ να το βγάλω από το στόμα, δεν με ενοχλεί, δεν πάει πουθενά. Έτσι, εδώ είναι. Τόσο απλά τα πράγματα. Έτσι. Δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Αυτά είχα να σας δείξω. Έτσι. Ένας εύκολος τρόπος, και φυσικά μπορεί και μέσα στην εβδομάδα να βρω ευκαιρία και να τη βουτήξω, όπως λέω εγώ, και να τραβήξω εικόνες χωρίς όπλο. Ευχαριστώ που με βλέπετε, να είστε καλά. Καλές θάλασσες. Γεια σας.